Αυτό είναι το W, το πιο iconic ξενοδοχείο ολόκληρης της Βαρκελόνης, με το χαρακτηριστικό σχήμα ιστίου χτισμένο κυριολεκτικά δίπλα στη θάλασσα. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό πεντάστερο ξενοδοχείο με 26 ορόφους και περίπου 470 δωμάτια και σουίτες, τα περισσότερα από τα οποία προσφέρουν πανοραμική θέα στη Μεσόγειο ή στον ορίζοντα της πόλης. Ενώ οι τιμές για ένα απλό δωμάτιο εδώ ξεκινούν συνήθως από περίπου 500 ευρώ, ενώ οι πιο πολυτελείς σουίτες μπορούν να ξεπεράσουν ακόμη και τα 3.000 ευρώ τη βραδιά. Και σήμερα θα περάσω μια ολόκληρη βραδιά εδώ για να δω αν αυτό το ξενοδοχείο αξίζει όλο αυτό το hype και τα χιλιάδες ευρώ που ζητάει. Φυσικά θα κάνω και κάποιες δραστηριότητες εκτός ξενοδοχείου που θα εξελιχθούν μπροστά μου, καθώς μιλάμε ότι βρίσκομαι σε μία από τις πιο όμορφες παραλίες ολόκληρης της Ευρώπης, την Μπαρσελονέτα. Και στο τέλος του βίντεο θα βαθμολογήσω ολόκληρη την εμπειρία με βάση τα 5 αστέρια. Φύγαμε. Λίγο πριν φτάσω στην είσοδο του ξενοδοχείου όμως, ήρθα αντιμέτωπος με ένα υπαίθριο καλλισθενικό πάρκο πάνω στην άμμο, το οποίο καθημερινά επισκέπτονται χιλιάδες άνθρωποι, όχι μόνο για να γυμναστούν δωρεάν, αλλά και για να απολαύσουν τον ήλιο, να χαλαρώσουν ακούγοντας μουσική και γενικότερα να νιώσουν το vibe της διάσημης Μπαρσελονέτας στο 100%. Επίγειος παράδεισος, ανυπομονώ να έρθω στην παραλία. Αλλά πρώτα πάμε να κάνουμε check-in. Η εξωτερική πρόσωψη του κτηρίου αποτελείται από μεγάλες γυάλινες επιφάνειες με ανακλαστικούς ιαλοπίνακες. Γι' αυτό και ανάλογα με την ώρα της ημέρας αντανακλά τη θάλασσα, τον ουρανό και το ηλιοβασίλεμα. Έτσι, μπαίνοντας από την περιστρεφόμενη πόρτα, το πρώτο πράγμα που είπα ήταν Oh my god. Το λόμπι φιλοξενούσε ένα κατάστημα με επώνυμα καλοκαιρινά ρούχα και αξεσουάρ, ενώ ακριβώς παραδίπλα βρισκόταν ο χώρος αναμονής, με εντυπωσιακές κρεμαστές πολυθρόνες και ένα τεράστιο αιθριό που εκτείνονταν μέχρι τους πάνω ορόφους του ξενοδοχείου. Good morning, sir. Afternoon. How are you doing? I'm fine. You? Good. Thank you so much. Thank you so much too. Have one reservation for today. Χρήστος Γιαννέλης, Athens, Greece. Και όσο περίμενα, δεν έλειψε και ένα welcome Sabanese drink, το οποίο φυσικά δοκίμασα για να αρχίσω να μπαίνω σιγά σιγά στο κλίμα. Αφού δροσίστηκα, μπήκα σε έναν από τους 3 ανελκυστήρες που διέθετε το ξενοδοχείο. Χτύπησα την κάρτα μου και σε λίγα δευτερόλεπτα έφτασα στον όροφο που θα έμενα. Ενώ παράλληλα το προσωπικό είχε ήδη φροντίσει να μεταφέρει τις αποσκευές μου στο δωμάτιο. Thank you so much, bro. See you later again. Λοιπόν, τα λεφτά, όπως βλέπετε, έφτασαν μόνο για πρώτο όροφο, γιατί μετά ξέφευγε τη φάση. Αλλά πάμε να δούμε πώς είναι μέσα το δωμάτιο. Έχω αγωνία τέρμα. Ορκίζομαι. Full real reaction. Πού ήρθα? Παιδιά, είναι ένα πολύ ωραίο μεγάλο δωμάτιο με απίστευτη θέα. Αν και πρώτο όροφο σχεδόν ισόγειο. Δεν υπάρχει. Πάμε να το δούμε και λίγο αναλυτικά. Ένα μεγάλο κρεβάτι, υπέρδιπλο, μαξιλαράκια μαλακά. Εδώ έναν κύριο έχει στο μαξιλάρι που δεν τον γνωρίζω. W Μπαρσελόνα από πίσω. Στρώμα νερού! Τι λέω ρασούλα, χρειαστεί τραπεζάκι, 2 καναπεδάκια. Τι θέα θα τη δείτε σε λίγο. Μη βιάζεστε. Εδώ, δώρο, coconut water. Κάτι σε aqua είναι. Γενικά το ντεκόρ είναι πάρα πολύ ωραίο. Όλο το δωμάτιο είναι λευκό και τα έπιπλα είναι δερμάτινα και μπλε. Οκ. Καθρέφτης εδώ πολύ όμορφος. Λεξάρεις κιόλας λίγο. Μάκες, έχω πορωθεί τέρμα. Λοιπόν, εδώ έχουμε νηπτηράκι στην πένα με πολύ ωραίο πορτατίφ εδώ. Σαπουνάκια, σαπούνι. Εδώ έξτρα, πετσετούλες, κοιτάκι για το πρωί, οδοντοκρεμούλες κλπ. Πρέπει να έχει, όπως και εδώ. Πετσέτες καθαρές, σκαπίρνια και αυτή είναι η ντουζιέρα. Όπα ρε μπρο, ντουζιέρα με χεστρούλα παράλληλα. Φαίνεσαι έξω άμα κάνεις την ανάγκη σου. Όχι. Εντάξει, μια τίμια, τίποτα το ιδιαίτερο. Εντάξει, εννοείται πεντακάθαρα. Και εδώ πέρα το ντουζάκι πάρα πολύ ωραίο. Και κάτι που συναντάω πρώτη φορά στη ζωή μου εγώ σε ξενοδοχεία, καθώς έχω επισκεφτεί και αρκετά μπορώ να πω. Δείτε εδώ κάποια. Μπουρνούζι. Πετσετούλες, σαπουνάκια. Και γενικά εδώ πέρα έχει πολύ χώρο. Έχει εδώ και κάποια ποτά, μια βότκα, ένα τζιν και μια τεκιλίτσα. Τίμο κατάλογο. Και παρόλο που έκλεισα ναι μεν το πιο φθηνό δωμάτιο και ναι μεν πρώτο όροφο, παιδιά νιώθω ήδη σαν επιχειρηματίας καθώς έχω μια γραφιάρα εδώ πέρα. Ωραία φίλε, εδώ μπορείς να... Yes? All right. Thank you so much. You too, my friend. Thank you so much. Ούτε στημένο να ήταν. Θαλασσάρα. Το πλοίο από εκεί φαίνεται. Απίστευτο, παιδιά, απίστευτο. Μπαρσελονέτα. Ας κάνουμε και ένα ντουζάκι όμως, έτσι.
Σε χρόνο ντετέ ετοιμάστηκα και βγήκα όσο πιο γρήγορα γινόταν, ώστε να κάνω όσα περισσότερα πράγματα μπορούσα εντός και εκτός του ξενοδοχείου. Με πρώτη στάση το κεντρικό εσωτερικό καφέ μπαρ. Εκεί μπορούσες να απολαύσεις ροφήματα της αρεσκίας σου, κάποιο γρήγορο σνακ ή απλώς να χαλαρώσεις σε έναν πραγματικά εντυπωσιακό χώρο. Παραδίπλα βρισκόταν και το βασικό εστιατόριο του ξενοδοχείου, το οποίο διέθετε μια αρκετά ποιοτική διεθνή κουζίνα, με επιλογές όπου κυμαίνονταν από θαλασσινά και κρεατικά μέχρι πιο ελαφριά πιάτα εμπνευσμένα από τη μεσογειακή γαστρονομία. Τέλος πάντων, εγώ στην παρούσα φάση για την πισίνα είχα έρθει, οπότε... Εντάξει μάγκες, νομίζω ότι είναι όντως επίγειος παράδεισος, όπως ξαναείπα και προηγουμένως. Δυστυχώς οι ξαπλώστερες γύρω από την πισίνα είναι κατηλημμένες, αλλά θα βρούμε κάπου να κάτσουμε. Παιδιά, έχεις θέα όλη την παραλία που είναι γεμάτη από κόσμο, και εδώ το ξενοδοχείο έχει και κάποιες πιο πριβέ ξαπλώστερες του ξενοδοχείου μόνο που δεν είναι για όλο τον κόσμο. Οπότε σίγουρα σε κάποια φάση θα το επισκεφθούμε. Και έχει και πάρα πολύ καλό καιρό, περίπου 25-26 βαθμούς. Και είναι πόσο μήνος έχουμε, 18 Μαΐου. Εντάξει, θα απολαύσω, κάνουμε και λίγο πισινούλα και βλέπουμε, πεινάω και όλα στέρμα. Έτσι βρήκα ένα άδειο καναπεδάκι με ωραία θέα και με το που κάθισα ήρθε κατευθείαν ένα παλικάρι από το προσωπικό για να παραγγείλω. Hello sir, how are you? Fine. What you have for something like a dinner? Dυστυχώς όμως είχε μόνο fast food snacks. Okay, I want one cocktail without alcohol and little sugar and one bottle of water, small. Αρχικά το προσωπικό είναι πάρα πολύ ευγενικό, καθώς περνάνε κάθε τρεις και λίγο και με ρωτάνε αν χρειάζομαι κάτι και ό,τι χρειαστώ να τους πω. Έπειτα μόλις ήρθε το πίνα κολάτα μου χωρίς αλκοόλ και πάμε να το δοκιμάσουμε, κρότησε όπως δεν φαίνεται και τόσο ωραίο. Είναι σε ένα απλό ποτηράκι κυμμένο από ξηραμένο ανανά. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ έντονη η γεύση της καρύδας, πάρα πολύ δροσερό. Έχει κάνει και αφρό από το χτύπημα. Ό,τι πρέπει για καλοκαίρι, χωρίς αλκοόλ, έτσι. Και μου έχουν φέρει και αυτά τα πορτοκαλί, τα μπαλάκια, τα οποία τα έχω τσακίσει μέχρι να έρθει το κοκτέιλ. Έχω πατσίνει λίγο. Εδώ και 3 μέρες τρώω το πάτο μου. Τα προηγούμενα βίντεο δεν ξέρω αν τα έχετε δει. Αν δεν τα έχετε δει, καταλαβαίνετε. Πρέπει να πάτε. Και τα λέμε σε λίγο. Για να εκμεταλλευτώ στο έπακρο όμως αυτό το απίστευτο κλίμα και το τοπίο που έβλεπα μπροστά μου, άφησα για λιγάκι την πισίνα και κατευθύνθηκα προς την παραλία, ώστε να κάνω λίγη γυμναστική και παράλληλα να σας μεταφέρω το vibe της περιοχής. Είχε πάρα πολύ κόσμο, η αλήθεια είναι, και από όλες τις ηλικίες. Έτσι έβγαλα την μπλούζα μου, έκανα λίγο μονόζυγο και δίζυγο και έπειτα περπάτησα για κάνα 15 λεπτό ανάμεσα σε εκατοντάδες άτομα, εξερευνώντας πιθαμή προς πιθαμή το μέρος. Όσον αφορά την παραλία, δεν είναι και τίποτα ιδιαίτερο, θα έλεγα. Ο ένας είναι πάνω στον άλλον και μπορεί να έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά δεν βλέπω και κανένα να κάνει μπάνιο. 5-6 άτομα και εδώ έχει εκατοντάδες. Όμως, η έκτασή της και η θέα που προσφέρει το ξενοδοχείο είναι μια ωραία εμπειρία που σίγουρα αξίζει να την επισκεφτείτε. Και την παραλία και μακάρι να μπορέσετε και κάποια στιγμή και το ξενοδοχείο. Εγώ δεν το παίζω κάτι, το έκλεισα για βίντεο, για δουλειά. Αλλιώς δεν θα προτιμούσα κάποια τόσο ακριβή διαμονή. Καθώς θεωρώ ότι όλη μέρα είσαι έξω και κάνεις βόλτες και δεν χρειάζεται να πληρώνεις τόσο μεγάλα χρηματικά ποσά σε ξενοδοχεία ή καταλύματα. Let's go! Γυρνώντας πίσω στο ξενοδοχείο για να ολοκληρώσω όσα είχα αφήσει στη μέση, έκανα μια βόλτα στο ισόγειο και ανακάλυψα ότι φιλοξενούσε διάφορα στούντιος που εξυπηρετούσαν επαγγελματικούς σκοπούς, καθώς και αίθουσες εκδηλώσεων, συνεδριακούς χώρους και καταστάσεις για κάθε είδους event. Τώρα η ώρα είναι 4 και 18 και έχω έρθει στο rooftop, το οποίο πραγματικά με έχει συγκλονίσει. Είναι ένας απίστευτος χώρος, αλλά ιδανικά τον προτείνω μετά τις 5-6 που θα πέσει ο ήλιος, γιατί τώρα δεν παλεύεται, βαράει κατά κούτελα. Ωστόσο έχει μια familiar, θα έλεγα, πισινούλα, σαν ιδιωτική με λίγα άτομα, καθώς οι περισσότεροι προτιμούν την κάτω, όπως είδατε. Και νομίζω είναι ό,τι το καλύτερο άμα θες λίγο ιδιωτικότητα και άμα θες λίγο ησυχία. Αυτό που έχουμε να κάνουμε λοιπόν είναι, επειδή 7 η ώρα ανοίγει το εστιατόριο και πεινάω τέρμα, να εκμεταλλευτούμε λίγο αυτό τον καιρό και την πισίνα και να κάνουμε λίγο μπανάκι. Παιδιά, Βαρκελόνη αγαπώ, άνετα θα μπορούσα να ζήσω κάποια στιγμή της ζωής μου μόνιμα εδώ και ποιος ξέρει, μπορεί να φύγω κάπου σύντομα. Λοιπόν, αν και είναι τέρμα παγωμένο, πότε θα μου ξαναδοθεί η ευκαιρία να μπω στο W Barcelona, σε μια ιδιωτική πισίνα με αυτή τη θέα. Όχι. Πολύ κρύο. Αλλά μοναδική εμπειρία. Μπαρτσελονέτα λοιπόν. Κολτ. Τι ωραίο που είναι εδώ πέρα, δείτε πως λάμπει. Σαν ιστιοφόρο εντελώς όμως, έτσι. Και να ξέρετε, είναι όμιλος Marriott.
Στο οποίο έχουμε βρεθεί στην Ελβετία, σε εκείνο το ωραίο που είχα εξεπλάγει, που είχα τρελαθεί. Αυτές οι λέξεις μας μάραν, κουπέλι. Anyway. Δεν μπορώ να πω ότι απόλαυσα στο έπακρο του συγκεκριμένο μπανάκι, καθώς το νερό ήταν αρκετά κρύο και δεν πολύ έμπαινα ολόκληρος μέσα. Όμως η θέα ήταν πραγματικά μαγική και άκρως απολαυστική. Καλώς ή κακώς η πείνα όμως με είχε πραγματικά θερήσει, οπότε προτίμησα προς το παρόν να γευματίσω εκτός ξενοδοχείου. Έτσι, αφού προσπέρασα αρκετά καφέ και διάφορα μαγαζιά κατά μήκος της παραλίας και περπάτησα και κάνει ένα 15 λεπτό, βρέθηκα μπροστά σε μια επιλογή που μου τράβηξε αμέσως την προσοχή. Τώρα, δυστυχώς θα πρέπει να διακόψουμε λίγο το πρόγραμμά μας για να σας ζητήσω μονάχα ένα πράγμα. Παιδιά, μια εγγραφή στο κανάλι, ένα subscribe είναι δωρεάν και εμένα με βοηθάει απίστευτα να συνεχίσω το έργο μου. Θα κάνω από πλευράς μου ό,τι καλύτερο μπορώ, ξυπνάω και κοιμάμαι με τη σκέψη πώς να γίνω καλύτερος και να σας φέρνω καλύτερες ιδέες και πιο αυθεντικές και πάντα αληθινές. Και εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε για να με στηρίξετε είναι μια εγγραφή στο κανάλι. Subscribe και πάμε πίσω στο βίντεο. Ευχαριστώ για όλα. Τώρα έχω καθίσει σε ένα μαγαζί τάπας Waimar λέγεται, πάνω στον δρόμο. Εντελώς τουριστικό, αλλά πεινούσα και ήταν το μόνο άδειο τραπέζι που βρήκα και σε ένα πολύ ωραίο μέρος για να βλέπουμε και λίγο εδώ τι παίζει. Έχει και πολύ ωραίο καιρό, οπότε το εκμεταλλεύτηκα. Και επιτέλους μετά από 3 μέρες στη Βαρκελόνη, τέταρτη σήμερα, βρήκα παέλα, παιδιά. Ευκαιρία εννοώ, παντού έχει. Το οποίο δοκίμασα και δεν με ξετρέλανε, η αλήθεια είναι. Είναι ένα ριζότο με αρκετό λάδι, μυρωδικά, ντοματούλα σάλτσα και κάποια λαχανικά, αλλά δεν είναι κάτι το extreme και το ρύζι είναι αρκετά σκληρό, θα έλεγα. Ένα 6 στα 10 μπορώ να βαθμολογήσω άνετα, καθώς κόστησε και 23,5. Βέβαια είναι ολόκληρο μαγειρευτό φαγητό, έτσι, που έχει φτιαχτεί μόνο για σένα και είναι σε ένα τηγανάκι. Τρώμε και βλέπουμε. Τέλος να σας πω ότι τρώω κάπως έτσι, καθώς δεν αφήνω τα πράγματά μου ούτε λεπτό, επειδή σε αυτή την παραλία υπάρχουν καθημερινά πάρα πολλοί σκάμερς και έχουν σημειωθεί δεκάδες κλοπές, οπότε το νου σας. Λίγα μέτρα πιο πίσω έπεσα πάνω στο μεγάλο πύργο του εναέριου τελεφερίκ και παρότι είχε απίστευτη ουρά και αφόρητη ζέστη, δεν γινόταν να το προσπεράσω. Καθώς είχα δει βιντεάκια στο ίντερνετ από ανθρώπους που το είχαν χρησιμοποιήσει και είχα ζηλέψει απίστευτα τη θέα που προσφέρει πάνω από ολόκληρη τη Βαρκελόνη. Έτσι έπρεπε να κάνω τρελή υπομονή και να περιμένω στη σειρά μου για πάρα πολύ ώρα. Το κόστος της μεταφοράς ήταν μόλις 10 ευρώ και επιτέλους ήρθε και η δική μου σειρά να ανέβω. Thank you. Τώρα αν ήξερα ότι θα περίμενα τόση ώρα, δεν ξέρω κι εγώ πόση ώρα, πάνω από μισή ώρα, 40 λεπτά. Δεν ξέρω αν θα το έκανα, δεν παίζει. Και θα ελπιστώ τουλάχιστον να αξίζει η όλη εμπειρία. Αλλά κλεισμένοι σε ένα βανάκι με 600 άτομα δεν είναι και ότι καλύτερο. Ας μην γκρινιάξουμε, ας απολαύσουμε τη view και να δούμε τι λέει. Γυρίζει και άσχημα κάποιος δεν ήθελε. Εντάξει, δεν του γεννήσικα. Πιστεύω ότι θα το γεννήσει περισσότερο. Oh my god. Όχι, αξίζει τελικά, παιδιά. Η ψηφοφορία σε πιάνει. Πραγματικά η θέα που απλώθηκε μπροστά μου ήταν ό,τι καλύτερο. Από τη μία πλευρά έβλεπες ολόκληρη την παραλία της Μπαρτσελονέτα γεμάτη κόσμο, ενώ από την άλλη ξεδιπλωνόταν το τεράστιο λιμάνι της Βαρκελόνης με κρουαζιερόπλια, ιστιοπλοϊκά και αμέτρητα σκάφη κάθε μεγέθους. Όσο ανεβαίναμε ψηλότερα, μπορούσα να διακρίνω τον ορίζοντα της πόλης, με τους ουρανοξύστες, τα ιστορικά κτίρια και τη Μεσόγειο να χάνεται στο βάθος. Και αυτό που σίγουρα μπορώ να πω είναι ότι άλλο να το βλέπεις μέσα από ένα βίντεο και άλλο να ταξιδεύεις πραγματικά εκεί πάνω. Βλέποντας αυτές τις εικόνες να αποτυπώνονται με τα ίδια σου τα μάτια, η αίσθηση είναι εντελώς διαφορετική και η εμπειρία. Αξίζει τέρμα, μάγκες, να ξέρετε. Ό,τι καλύτερο. Εντάξει, παιδιά, η φάση άξιζε τέρμα. Αν αναλογιστείς ότι η διαδρομή ήταν μία από τις πιο όμορφες διαδρομές που έχω κάνει ποτέ μου και σε φέρνει σε αυτή την απίστευτη θέα εδώ. Και ακριβώς δίπλα έχει και ένα ωραίο rooftop, το οποίο αργά το βράδυ θα είναι πιο ωραίο γιατί τώρα έχει πάρα πολύ ήλιο. Αλλά ναι, να δω πώς θα γυρίσω. Anyway, αυτό είναι δικό μου θέμα. Για καλή μου τύχη, κατεβαίνοντας μια μεγάλη κατηφόρα, έπεσα πάνω σε ένα κοινόχρηστο ποδήλατο. Σκάναρα το QR code που αναγραφόταν πάνω και απόλαυσα στο έπακρο τη 15 λεπτή διαδρομή της επιστροφής. Καθώς η Βαρκελόνη έχει παντού ποδηλατόδρομο και το κόστος μάλιστα για το ποδήλατο ήταν μόλις 2 ευρώ για 15 λεπτά. Τώρα τρώω μια μπαρίτσα πρωτεΐνης. Πίνω νητρικό ροκουπί. Τι να πω για σας, δείτε τι φτιάξαμε. Έχω και μαζί μου πρωτεϊνάρα, isolate αλατσμένη καραμέλα και ριζάλευρο για τα άνθρακα και φεύγουμε για προπόνηση.
ευκαιρία να δούμε και το γυμναστήριο. Παιδιά, εάν θέλετε να με στηρίξετε να συνεχίσω το κουπί μου και να πάρετε και έκπτωση από το site gymbeam.gr που έχει 10.000 διαφορετικούς κωδικούς προϊόντων, μπείτε, πάρτε ό,τι θέλετε, ό,τι έχετε ανάγκη και χρειάζεται πραγματικά. Μην πετάτε λεφτά για μένα. Ευχαριστώ ήδη για όλα που έχετε κάνει για μένα. Και βάλτε τον κωδικό Γιαννέλης 5 στο τέλος της παραγγελίας σας σε οποιοδήποτε προϊόν Gym Beam. Screenshot και την παραγγελία σας με τον κωδικό μου. Στείλτε μου την στο Instagram γιατί κάθε μήνα τέλος του μήνα κάνω κλήρωση και κληρώνω 100 ευρώ κουπόνι. Thank you, πάμε. Φτάνοντας στον όροφο που φιλοξενούσε το γυμναστήριο και το σπα, αλλά και υπηρεσίες όπως μπαρμπέρικο και στούντιο τατουάζ, πληροφορήθηκα ότι σε μόλις 30 λεπτά θα έκλειναν. Οπότε έπρεπε να βιαστώ και να αφήσω προς το παρόν την προπόνηση στην άκρη. Έτσι παρέλαβα μπουρνούζι, πετσέτα και σαγιονάρες και μπήκα διακριτικά στο χώρο, καθώς η βιντεοσκόπηση απαγορευόταν. Εκεί με περίμενε αρχικά ένα φοβερό τζακούζι. Εντάξει, ό,τι καλύτερο. Ωραία φίλε, το είχα ανάγκη αυτό. Ακριβώς δίπλα υπήρχε και κανονική εσωτερική πισίνα που μπήκα επίσης. Αυτά είναι. Το νερό είναι χλιαρό. Κάποιοι κάνουν όντως ζωή. Και δεν εννοώ εμένα, εννοώ αυτούς που έρχονται για διακοπές. Ακολούθησε ένα γρήγορο ντουζάκι, ένα δωρεάν detox water για ενυδάτωση και φυσικά η σάουνα, που η αλήθεια είναι μου είχε λείψει αρκετά. Βασικά, καμιά 2 φορές έχω κάνει ακόμα. Ναι, τέλος πάντων. Και είναι 10 λεπτά μέσα και έχω πάρει φωτιά, αλλά είναι ό,τι καλύτερο. Βέβαια, αυτά έπρεπε να γίνουν όλα πριν την προπόνηση, αλλά για να τα προλάβουμε και να τα ζήσουμε, έπρεπε να γίνει έτσι. Μετά την προπόνηση εννοούσα, ό,τι να είναι. Τόσο τρέξιμο που έριξα εκείνη τη μέρα. Κι άλλο ένα ντουζ λοιπόν και τέλος χαμάμ. Αφού έκλεισε το σπα και η ώρα είχε πλέον περάσει, έκατσα για λίγο να απολαύσω το κινηματογραφικό τοπίο που απλώνονταν μπροστά μου. Έπειτα γύρισα στο δωμάτιό μου. Φόρεσα ένα σορτσάκι και ένα λευκό πουκάμισο που είχα μαζί μου, το οποίο όμως είχε τσαλακωθεί λίγο παραπάνω από όσο θα ήθελα. Ευτυχώς όμως μέσα στην τουλάπα βρήκα ένα σίδερο και μέσα σε λίγα μόλις λεπτά το έκανα πένα. Ή τουλάχιστον πολύ καλύτερο από την αρχική κατάσταση που βρισκόταν. Οπότε ήμουν πλέον έτοιμος για να διπνήσω. Λοιπόν, η ώρα είναι 10:45. Δυστυχώς έχω έρθει στον 26ο όροφο που φιλοξενεί το εστιατόριο και το μπαράκι του ξενοδοχείου. Είναι πραγματικά απίστευτα. Απλά λέω δυστυχώς γιατί δεν μπορώ να βιντεοσκοπήσω με την κάμερα. Τώρα το έχω καμπερώσει πίσω από ένα μπουκάλι νερό και προσπαθώ να βγάλω κάτι. Τα πλάνα που θα δείτε από πάνω είναι από το κινητό μου. Το εστιατόριο είναι ιαπωνέζικο. Βγαίνοντας από τον ασανσέρ έχει μια απίστευτη θέα. Πραγματικά δεν έχω ξαναδεί κάτι αντίστοιχο ή μάλλον μόνο στο Κάιρο στην Αίγυπτο. Το πάτωμα όλο ανάβει και έχει μια απίστευτη παράσταση σαν ουρανό, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Ο διάδρομος είναι μαγικός που τον ακολουθείς και σε βγάζει σε ένα μπαράκι που γίνεται χαμός με δυνατή μουσική, ωραίες παρουσίες και γενικά πολύ προσεγμένα και περιποιημένα όλα. Δεν είχα κάνει ρεζερβέ και στην αρχή δεν με βάλαν, αλλά μετά ξαναείπα μήπως γιατί είμαι ένα άτομο, δεν θα κάτσω πάρα πολύ κλπ. Και μου δώσαν ένα πολύ ωραίο τραπεζάκι το οποίο είχε chopsticks και ένα πολύ ωραίο πιατάκι και μου φέραν και 3 διαφορετικούς καταλόγους οι οποίοι ήταν για ιαπωνέζικα ποτά και φαγητά και σούσι. Το παλικάρι που μου πήρε παραγγελία ήταν πάρα πολύ ευγενικό και μου έφερε και ένα πανάκι έτσι ζεστό για να καθαρίσω τα χέρια μου και μου σέρβιρε έπειτα λίγο νερό. Τέλος, παράγγειλα μια πιατέλα σούσι, την οποία περιμένω σαν τρελός γιατί έχω πεθάνει της πείνας. Ευτυχώς το γυμναστήριο είναι 24ωρο και θα πάμε πολύ αργά από ό,τι φαίνεται. Λέω να πάμε και για ένα ποτό με τα δίπλα. Λοιπόν, η πιατέλα φαίνεται πάρα πολύ περιποιημένη, αλλά ένα 80 που έχει θα δούμε αν αξίζει με τη γεύση. Θα ξεκινήσω με τους τόνους, φιλετάκια. Ομό ψάρι είναι. Τώρα τα έχω έτσι για να βλέπετε. Καλή φάση. Σολομός με χαβιάρι. Ο σολομός φρεσκότατος, πολύ καλό. Γενικά μου αρέσει πάρα πολύ το σούσι, αλλά για να χορτάσεις πρέπει να φας 5 πιάτα. Γι' αυτό δεν τρώω και πολύ συχνά, αλλά το συγκεκριμένο είναι ολόφρεσκο, παιδιά μου. Πάμε να δοκιμάσουμε και ένα από αυτό. Πολύ περιποιημένα, ωραίες γεύσεις και καθαρό ψάρι. Εντάξει, πεινούσα πάρα πολύ, αλήθεια είναι, και τα εξαφάνισα όλα σε σχετικά λίγο χρόνο. Έπειτα ήρθε το παλικάρι με το λογαριασμό και υπέγραψα ώστε να τα πληρώσω όλα μαζί στο τέλος. Η βραδιά όμως δεν τελείωσε εκεί. Συνέχισα με μια επίσκεψη στο μπαράκι του ξενοδοχείου, το οποίο έπαιζε πολύ ωραία μουσική. Δεν είχε πολύ κόσμο και ήταν ό,τι ακριβώς ήθελα. Συνδυαστικά μαζί με ένα gin tonic που συνηθίζω πλέον να πίνω όταν βγαίνω νύχτα.
Καλά, 2 φορές έχω βγει βασικά το τελευταίο χρόνο και αυτή ήταν η τρίτη, αλλά τέλος πάντων. Άσχετη πληροφορία της ημέρας, όσο απολαμβάνω τη θέα και το ποτό μου μόνος μου και ήσυχο. Λοιπόν, η ώρα είναι 1:17. Προφανώς δεν θα κάνω προπόνηση, αλλά θα σας το δείξω αναλυτικά, καθώς αξίζει και δεν περίμενα ποτέ μου να βρω σε ξενοδοχείο τέτοιο γυμναστήριο που είναι σαν κανονικό γυμναστήριο κάποιας πόλης. Έχει επίσης πάρα πολλά μηχανήματα και ολοκαίνουργια, είναι πεντακάθαρο, έχει χαμηλή μουσική, έχει air condition, έχει ωραίο φωτισμό, έχει αλτήρες, έχει μπάρες, είναι πολύ μεγάλο και το καλύτερο απ' όλα είναι ότι έχει και διαδρόμους με απίστευτη θέα. Παιδιά, δεν νομίζω ότι θα ξαναβρείτε εύκολα τέτοιο γυμναστήριο σε ξενοδοχείο. Ακραίο πραγματικά, ελλειπτικά, ποδήλατα, ό,τι θες. Σμιθ, ρακ, τροχαλίες, κανονικό gym. Τέλος, εδώ βρήκα καθαρές πετσέτες, μικρά άκουα νεράκια, πράσινα μήλα και ακουστικά μιας χρήσης. Ακραίο. Ένα μιλαράκι, αλήθεια είναι, θα το τιμήσω. Ζυγίστηκα κιόλας για να δω που βρίσκομαι και μετά από 4 μέρες ασταμάτητου κουπιού ήμουν περίπου 1,5 κιλό πάνω. Μια χαρά δηλαδή. Anyway, γύρισα στο δωμάτιο, άλλαξα και τράβηξα την τηλεόραση προς τα έξω ώστε να ξαπλώσω και να δω τίποτα μέχρι να με πάρει ο ύπνος. Αλλά δεν έβγαλα άκρη, αλήθεια είναι. Οπότε μετά από λίγο την έκλεισα και ξεράθηκα. Ομάδα, καλημέρα. Πω παιδιά, ασχέτως που κοιμήθηκα μόνο 3 ώρες και δεν θα κοιμηθώ άλλο εννοείται. Πας και προλάβουμε να φάμε άνετη τουλάχιστον πρωινό, που όλα τα κάνουμε με την ψυχή στο στόμα εδώ πέρα που ήρθαμε. Αντί να χαλαρώσουμε λίγο και να εκμεταλλευτούμε αυτές τις ανέσεις που πρώτη φορά νομίζω έχω ζήσει τόσες ανέσεις και τόσα ωραία πράγματα. Κοιμήθηκα σε πουλάκι, είναι όλα τέλεια. Το κρεβάτι είναι τόσο μαλακό, ωραίο και μυρίζει υπέροχα. Επίσης δεν μπήκε ίχνος φως που έχω θέμα και ήταν παντού πάρα πολύ όλη τη διάρκεια της βραδιάς, παντού πολύ ήσυχα. Οπότε το μόνο που μένει είναι να φάμε μια πρωινάρα και να δούμε και το μπουφέ τι λέει, για να έχουμε μια ολοκληρωμένη άποψη και να βαθμολογήσουμε. Να δούμε και πόσο έχει πάει η λυπητήρη. Ναι, αλλά δείτε κάτι πρώτα. Οι κουρτίνες άνοιγαν αυτόματα με το πάτημα ενός κουμπιού και απολάμβανες αυτή την υπέροχη θέα με το καλημέρα. Ωραίο έτσι. Έχω και κάτι που συνειδητοποίησα ψάχνοντας νερό, αλλά δεν βρήκα γιατί ήπια. Εδώ πέρα έχει μικρά snacks, πατατάκια, μπισκότα, χάριμπο, παρίτσες, M&M's. Πάμε να φάμε. Παρόλο που το δωμάτιο διέθετε και καφετιέρα, προτίμησα να πιω τον καφέ μου μαζί με το πρωινό. Κατεβαίνοντας λοιπόν στο ισόγειο, μπήκα σε ένα τεράστιο χώρο που περισσότερο έμοιαζε με κάποιο πολυτελές τροπικό εστιατόριο παρά με αίθουσα πρωινού ξενοδοχείου. Τώρα, όσον αφορά το μπουφέ, είχε ναι μεν κάποια παραδοσιακά λαντικά και τυριά, διάφορα γιαούρτια και φρούτα σε αυθονία, μια τίμια ποικιλία αρτοσκευασμάτων τόσο αλμυρών όσο και γλυκών, καθώς φυσικά ξηρούς καρπούς και αρκετές κρύες επιλογές. Από κυρίως πιάτα όμως υστερούσε λιγάκι. Παρ' όλα αυτά, είχες τη δυνατότητα μέσα στην τιμή να παραγγείλεις ό,τι ήθελες από το μενού, το οποίο ήταν αρκετά πλούσιο και με πολλές διαφορετικές επιλογές. So, can I order something from here, right? I want tortilla de patata and salmon bacon. Thank you so much. Your name is? Christos. Christos. Yes. Yours? My name is Alfonsina. Alfonsina. Nice name. Where are you from? Mr. Christos, I'm from Equatorial Guinea in Africa. Oh, amazing place. Thank you. Happy to see you. Thank you. Το προσωπικό είναι πραγματικά όλο απίστευτο. Αρχικά πήρα από το μπουφέ ένα κρουασανάκι και ένα πιτοειδές. Ισπανικό. Παράγγειλα ένα μπέιγελ με σολομό και ένα τορτίλια δε πατάτας που είναι το αγαπημένο μου, με ένα μπουσκετάκι που έχει δίπλα παραδοσιακό. Μου έφεραν ένα σφινάκι χυμό και ένα διπλό εσπρέσο που παράγγειλα. Και τέλος γέμισα και ένα μπολάκι με φρέσκα φρούτα. Μάγκο, ανανά, καρπούζι και φράουλα. Και παράγγειλα και άλλη μια ομελέτα με σπανάκι, επειδή θεώρησα ότι θα έβρισκα και κανένα αυγό στο μπουφέ, το οποίο δεν είχα. Anyway, πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα το αγαπημένο μου. Δεν είναι άλλο εκτός από τορτίλα ντε πατάτα. Πω παιδιά, είναι όνειρο. Είναι και ζεστό αυτό. Οι πατάτες δεν είναι λιώμα, είναι ακριβώς όπως πρέπει. Τρελό. Λίγο μπουσκετάκι. Με χυμό ντομάτας, τραγανό, φρεσκοψημένο. Πολύ ωραίο. Λίγο λαδάκι το ήθελε. Άρρωστο. Μπέικελ.
Λες και βρίσκομαι σε μπραντσάδικο στην Αθήνα. Καμιστό σολομό, μοτσαρέλα μάλλον, στεναχωρημένο μαρουλάκι, κρέμα τυριού. Απίστευτο. Πεθαίνω και Φιλαδελφία και σολομό. Τέλος πάμε να δούμε τι λέει και η μαμελέτα. Βόλικο σπανάκι βλέπω, 3 με 4 αυγά βλέπω επίσης. Αλατάκι ήθελε, ψιλο αδιάφορη και επειδή έχει πολύ σπανάκι είναι λίγο ιδιαίτερη, αλλά full διατροφική. Οπότε μια χαρά. Τώρα τα έφαγα όλα, έσκασα πραγματικά και η βαθμολογία μου για το πρωινό είναι 9,3 στα 10. Καθώς μπορείς να παραγγείλεις οτιδήποτε θες από brunch και είναι all inclusive στην τιμή του πρωινού. Ακραίο. Εντάξει, ο μπουφές μπορεί να μην έχει τα πάντα, αλλά εφόσον μπορείς να παραγγείλεις κανονικά γεύματα, τι καλύτερο. Τώρα, αυτό που θεωρώ ότι πραγματικά κάνει τη διαφορά εδώ δεν είναι μόνο το ξενοδοχείο, αλλά ολόκληρη η περιοχή. Η παραλία, το vibe που σου βγάζει το μέρος, το fitness lifestyle και το απίστευτο κλίμα δημιουργούν μια εμπειρία που δύσκολα θα ξεχάσεις. Είτε μείνεις στο W είτε κάπου αλλού. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα λατρέψεις την Βαρκελόνητα όσο τίποτα. Τέλος, ο λογαριασμός όλης της ημέρας μου κόστησε 560 ευρώ, αλλά ήταν μία από τις πιο όμορφες εμπειρίες που έχω ζήσει ποτέ μου. Και λυπάμαι πραγματικά που φεύγω από αυτό το μέρος γιατί είναι ένας επίγειος παράδεισος. Και θέλω οπωσδήποτε να ξαναέρθω. Η γενική βαθμολογία με βάση τα 5 αστέρια για το συγκεκριμένο ξενοδοχείο είναι 5 στα 5. Καθώς θεωρώ ότι είναι το καλύτερο που έχω επισκεφθεί ως τώρα. Αν σας άρεσε το βίντεο και αν σας βοήθησε και αν σας έψησε να έρθετε κι εσείς είτε στο μέρος είτε στο ξενοδοχείο, μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο βίντεο. Ως τότε, ξέρετε, κουπί.